Πανουσιότατοι καθηγούμενοι και πολύ σεβαστοί μου αδελφοί, πατέρες, Ευδόκημε και Κυπριανέ, θεματοφύλακες και φρουροί, δύο ιερών πνευματικών θερμοπυλών, μοναστηρίων της τρισευλογημένης μας άνδρου, του Αγίου Παντελεήμονος, της Παναγίας μας Παναχράντου και της Αγίας Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης της Αδελφόρου, εδεσιμολογιότατοι πατέρες, αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι εκκλησιαστικοί επίτροποι, αγαπητοί μου αδελφοί ανδριώτες και ανδριώτισσες, κυρία υποψηφία βουλευτής των Κυκλάδων, αγαπητοί και εκλεκτοί ερωψάρτες μας, με αισθήματα πολλής χαράς είμαι απόψε ανάμεσά σας, τελώντας των εσπερινών της αύριο Κυριακής, ημέρας Αναστάσεως του Κυρίου μας, Κυριακής πρώτων φώτων, κατά την ανάγνωση της Ευαγγελικής Περικοπής, προκειμένου να συνεορτάσουμε και να σας ευχηθώ δια την είσοδό μας στο νέο ημερολογιακό έτος 2015 και να ευλογήσουμε κατά το έθος την Αγιοβασιλειόπιτα για την περιοχή της χώρας Άνδρου. Αύριο το μεσημέρι την αυτήν τελετή θα πράξουμε στο ναό του Αγίου Νικολάου Πορθίου και αύριο το απόγευμα στον Άγιο Νικόλαο Γαβρίου πριν ή αναχωρήσουμε για την Ίσο Τίνο. Εισήλθαμε ήδη σε ένα νέο έτος, το 2015. Ο άναρχος Θεός, ο οποίος εν χρόνο έγινε άνθρωπος, παρέλαβε τον άνθρωπο και μέσα από τη διάσταση του λειτουργικού χρόνου τον κατέστησε και πάλι κάτοικο του Παραδείσου. Τον επανέφερε και πάλι εκεί από όπου ανεχώρησε μετά την αποστασία και την απομάκρυνσή του από τον Θεό Πατέρα του. Έτσι ο Κύριος μας νικά τον θάνατο και ταυτόχρονα νικά τον χρόνο, ή μάλλον δίνει στον χρόνο την αληθινή διάσταση και το αληθινό νόημά του. Γιατί έγραψε ένας εκ των πατέρων της Εκκλησίας μας, για εκείνον που φοβάται, ο χρόνος είναι μακρύς. Για εκείνον που ανυπομονεί, ο χρόνος είναι βραδύς. Και για εκείνον που αγαπά, ο χρόνος είναι ευεργετικός. Ο καλός μας καπετάνιος και ιεροψάρτης πριν στην τόσο ευγενική προσλαλιά του, αναφέρθηκε ακριβώς από το κείμενο των επιστολών του Αποστόλου Παύλου, του και ιδρυτού της Εκκλησίας μας, στον ύμνο της αγάπης. Τι σημαίνει αληθινή αγάπη, η οποία μακροθυμεί, η οποία δεν ασκημονεί, η οποία συγχωρεί, η οποία είναι μεγάθυμη και η οποία αγάπη αγκαλιάζει τον άνθρωπο και του δίνει την δύναμη να γίνεται η γέφυρα η πνευματική για την επικοινωνία του με τον Θεό. Πολλοί πιστεύουν ότι ο χρόνος περνά, αλλά είναι λάθος. Ο χρόνος στέκεται, οι άνθρωποι περνάνε. Και αυτό που έχει σημασία είναι αυτό το διάβο μας από τη ζωή, με τι το εμπλουτίζουμε, με τι το διανθίζουμε. Γιατί ο άνθρωπος δεν γερνά όταν ασπρίζουν τα μαλλιά του, είπε ο ποιητής, αλλά γερνά όταν μαυρίζει η καρδιά του. Έχει λοιπόν σημασία ο χρόνος της ζωής μας, πώς αξιοποιείται από όλους μας. Αξιοποιείται ως χρόνος αγάπης, αξιοποιείται ως λειτουργικός χρόνος, αξιοποιείται ως χρόνος σπουδής, αξιοποιείται ως χρόνος επισκέψεως συνανθρώπων μας που έχουν ανάγκη από έναν λόγο αγαπητικών, αξιοποιείται ως χρόνος φιλανθρωπικών έργων και έργων ευποιίας ή αντιθέτως αξιοποιείται ως χρόνος με τον οποίο προσπαθούμε πάση θυσία να προσπεράσουμε τον καιρό μας. Αν ο χρόνος μας αξιοποιείται πνευματικά, χαρισματικά, χαριτωμένα, τότε πράγματι τα άσπρα μαλλιά δεν σημαίνουν κύρας, σημαίνουν δύναμη, σημαίνουν εμπειρία, σημαίνουν σοφία. Δεν σημαίνουν ότι ο χρόνος πέρασε και μας αφήνει τα σημάδια του. Αυτό είναι ένα για τον άνθρωπο αναπόφευκτο, θα έλεγα, γεγονός. Γι' αυτό και οι ευχές μας και του χρόνου να είμαστε καλά
ή χρόνια πολλά, τι σημαίνουν? Αναγνωρίζουμε ότι είμαστε με αναστολή εδώ σε αυτόν τον κόσμο και ευχόμαστε αυτή η αναστολή να είναι όσο γίνεται πιο μακρόβια. Γι' αυτό λέμε χρόνια πολλά και του χρόνου. Γιατί όλοι αναγνωρίζουμε στον εαυτό μας την μικρή πιθανότητα να ανασταλεί ο χρόνος της ζωής μας σε μια στιγμή που ίσως έρχεται πολλές φορές απροσδόκητα. Έτσι λοιπόν, κάθε πρωτοχρονιά που οι άνθρωποι ευχόμαστε ο ένας τον άλλον, που οι ωραίοι εορταστικοί ύμνοι γεμίζουν τα αναλόγια και τα ιερά βήματα των ναών μας, που η Εκκλησία μας γεμάτη χαρά, στολισμένη, κατάφωτη, μας καλεί να παρακολουθήσουμε τις ωραίες ακολουθίες των Χριστουγέννων, της εορτής του Μεγάλου Βασιλείου και της περιτομής του Κυρίου μας, των Θεοφανίων τη Δευτέρα, που ανοίγουμε τα σπίτια μας στην παραμονή για να δεχθούμε τον ιερέα να αγιάσει και να τα γεμίσει με τη χάρη του Θεού. Κάθε χρόνο λοιπόν αυτές τις ημέρες όλοι οφείλουμε να ανακαλούμε στη μνήμη μας ότι ο Χριστός έγινε άνθρωπος για να σώσει τον άνθρωπο από την φθορά και την αμαρτία. Και ότι ήρθε στον κόσμο, σαρκώθηκε από τα παρθενικά σπλάχνα της Παναγίας μας, από τα οποία έλαβε σάρκα και αίμα, τέλειος Θεός, κατέστη τέλειος άνθρωπος, πήρε όλη την ανθρώπινη φύση, εκτός από την αμαρτία, και την αγίασε, την θέωσε και κατέστησε και πάλι τον άνθρωπο συνομιλητή του Θεού, ουρανοπολίτη. Είμαστε λοιπόν σήμερα εδώ και επιλέξαμε αυτήν την μικρή πράγματι και ολιγάνθρωπη ενορία κατά τη διάρκεια της ημώνος, για να την γεμίσουμε με τις χαρούμενες υμνοδίες που απέδωσαν τόσο ωραία οι ιεροψάλτες μας, με τα ωραία κάλαντα που οι εκλεκτοί οργανοπαίκτες έπαιξαν και τραγούδησαν και μας γέμισαν με πολύ χαρά, με τον ωραίο λόγο που ο καλός μας καπετάνιος είχε την καλοσύνη να απευθύνει και με επιστέγασμα το θαυμάσιο ποίημα της μικρής Υψηλιανής, η οποία δεν διστάζει, παρότι το χωριό της είναι τόσο ολιγάνθρωπο, να δίνει με την παρουσία της την δύναμη ότι το χωριό, το Υψηλού, όπως και τα άλλα μικρά και απομακρυσμένα χωριά της Άνδρου, που σιγά σιγά έχουν ερημώσει, θα μείνουν ζωντανά. Γιατί υπάρχουν αυτές οι γενναίες, νεανικές και παιδικές καρδιές και ψυχές που δεν θα επιτρέψουν ούτε στα καντήλια των εκκλησιών να μην καίει η φλόγα της πίστης, ούτε στις αυλές των σπιτιών να μην υπάρχει ο λευκός ασβέστης και οι όμορφες λεμονιές και πορτοκαλιές, ούτε στους δρόμους του χωριού να μην ακούγονται έστω μικρές, έστω μόνες παιδικές χαρούμενες φωνές. Για όλα αυτά λοιπόν που ζούμε απόψε εδώ, όλους σας ευχαριστούμε. Και οφείλω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου και προς τους δύο ηγουμένους, οι οποίοι περιβάλλουν το ταπεινό πρόσωπό μου, με πολύ πατρική αγάπη, με σεβασμό, με τιμή, που σε δύσκολες στιγμές σπέβδουν από την έρημο όπου ζουν, από τα ιερά μοναστήρια, να με ενισχύουν και με τον λόγο τους και με την αγάπη τους και με την προσευχή τους κυρίως, και εκείνοι και οι ιερές αδελφότητες που τους περιβάλλουν, και θέλω να τους διαβεβαιώσω δια πολλωστή φορά ότι έχουν και την αγάπη μου και το σεβασμό μου και την απέραντη υποστήριξή μου στο πολύ δύσκολο αλλά και άγιο έργο το οποίο επιτελούν και το οποίο όλοι καμαρώνουμε και για το οποίο κυρίως καυχόμεθα. Θέλω να ευχαριστήσω τον Αρχιεραρχικό Παροιμήν Ενάνδρο Επίτροπον και τους αδελφούς συμπρεσβυτέρους, οι οποίοι προσπαθούν παντί τρόπο να διακονήσουν όλη την Άνδρο. Σε καιρούς δύσκολους, όπου η δυνατότητα διορισμού νέων εφημερίων είναι σχεδόν αδύνατη, έναν το χρόνο έχουμε πλέον δικαίωμα να διορίσουμε. Μπορούμε να χειροτονήσουμε, αλλά όχι να διορίσουμε. Και οι οποίοι εφημέροι πλέον ιεραποστολικά και με θυσιαστικό ζήλο εξυπηρετούν και 2 και 3 και 4 ενορίες, αλλά πλέον σιγά σιγά με το πρόγραμμα το οποίο καταρτίζει το Επισκοπείο και με την αγάπη τους δεν υπάρχουν παράπονα, οι χριστιανοί μας εξυπηρετούνται, οι καμπάνες των εκκλησιών σημαίνουν, τα θυσιαστήρια ιερουργούνται και οι καρδιές μας ζεσταίνονται από τον ύμνο της αγάπης της Εκκλησίας μας. Τέλος αυτός να ευχαριστήσω και τον αγαπητό μου κύριο Δήμαρχο, ο οποίος σε αυτές τις ημέρες μιας δοκιμασίας, για την οποία ευχαριστούμε και δοξάζουμε τον Θεό,
γιατί οι δοκιμασίες χρειάζονται στη ζωή μας και για να μας αφυπνίζουν και για να μας κάνουν καλύτερους και για να μας δοκιμάζουν, έσπευσε με λόγους αγάπης αλλά και με κείμενα να συμπαρασταθεί προς το ταπεινό πρόσωπό μας, τόσο εκείνος όσο και σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο, και τους οποίους ευχαριστώ από καρδίας και εύχομαι με το νέο έτος, που είναι και ο πρώτος χρόνος της ανάληψης των δημοτικών τους καθηκόντων, να φέρουν εις πέρας αυτό το βαρύ φορτίο που ο λαός της Άνδρου τους έχει αναθέσει, προκειμένου να διαπονήσουν τις ανάγκες του και να θεραπεύσουν τις πολλές ανάγκες που, όπως όλα τα νησιά μας έχουν, έχει και η Άνδρους μας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους σας και εν το προσώπο σας τους εκκλησιαστικούς επιτρόπους, τους ιεροψάλτες όλων των ενωριών της περιοχής χώρας, γιατί με πολύ αγάπη συμπαρίσταστε στο έργο μας, μας στηρίζετε, μας βοηθάτε, κρατάτε τις εκκλησίες μας ανοιχτές, καθαρές, περιποιημένες. Σε χρόνια τόσο δύσκολα δεν υπάρχει εκκλησία ή παρεκκλήσιο στην Άνδρο που δεν είναι πράγματι γαλακτισμένο, περιποιημένο, καθαρό, που δεν είναι μικρές κυβωτοί μέσα στις οποίες διαφυλάσσεται η παράδοση της πίστεως και η ευσέβεια του λαού μας, αλλά και οι άγιες και οι ιερές μνήμες των γονέων μας, των πάπων μας και των προγόνων μας, που κάποτε έζησαν σε αυτά τα χωριά και με την παρουσία τους γέμιζαν αυτά τα στασίδια όπως τα γεμίζουμε σήμερα εμείς. Όλους λοιπόν, αδελφοί μου, σας ευχαριστώ για την ωραία αυτή εσπερινή προσευχητική εδώ συνάντησή μας. Ο Μέγας Βασίλειος λέγει τον ύμνο «Φως ηλαρών, αρχαία φωνή της Εκκλησίας». Ψάλεται δηλαδή ήδη 18 αιώνες στους ναούς της Αγίας μας Ορθοδόξου πίστεως. Και το φως ηλαρών είναι ο ύμνος του πνευματικού φωτός, που είναι ο ίδιος ο Χριστός, τον οποίον παρακαλούμε να φωτίζει τη ζωή μας, τα έργα μας, τις σκέψεις μας, τους διαλογισμούς μας, τις πράξεις μας, ώστε να είναι πάντοτε πλημμυρισμένες από την παρουσία Του και να μας δίνουν χαρά και ελπίδα. Θέλω να ευχαριστήσω και την κυρία Εκατερίνη Μονογιού, τη συμπολίτιδά μου από την Μύκονο, η οποία και εκείνη πάντοτε προς το πρόσωπό μου φέρεται με πολύ αγάπη και με πολύ σεβασμό, και να της ευχηθώ καλή δύναμη και υγεία. Εύχομαι σε όλους σας καλών χρόνων, ευλογημένων, κατά πάντα υγιεινών, η χάρις του Θεού να μας σκεπάζει και να μας ευλογεί, και παρακαλώ όλους τους πανωσιωτάτους καθηγουμένους και τους αδελφούς πατέρες και εσάς να με έχετε και στην προσευχή σας. Να εύχεστε για μένα, σας παρακαλώ, να με στηρίζει ο Θεός στη διακονία μου και σε ένα έργο το οποίο έχει πολλές χαρές, αλλά έχει και πολλές λύπες και πολλές θλίψεις και πολλές πικρίες. Αλλά όχι απογοητεύσεις. Διότι ο κληρικός δεν απογοητεύεται ποτέ. Ο κληρικός έχει μια σταυρική πορεία, αλλά η ζωή του πάντοτε είναι στραμμένη προς τον ουρανό, γι' αυτό και την γεμίζει με φως και με ελπίδα. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Άξιος.
Χριστός κατά το μέγα ελεός σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Δωροθέου. Πολλά Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, επισκέψεως, διαφυλάξεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των καθηγουμένων και των μοναστικών αδελφοτήτων, των ευλαβεστάτων εφημερίων, των εκκλησιαστικών επιτρόπων, ιεροψαλτών, πάντων των διακονούντων, εν τη εκκλησιαστική διακονία της νήσου ταύτης, του Δημάρχου και των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου, των ενθαλάσσι πλεόντων, των εν ασθενεία κατακειμένων, των απανταχού γης Ανδρίων αδελφών ημών, υγείας και βοηθείας και πάντων ημών, των θειαχάριτης συνελθόντων και συνευχομένων υπομε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ο των όλων δημιουργέ, Κύριε και βασιλεύ των αιώνων, ο πολλής εν ελέη και πλούσιος εν αγαθότητη, ο τα δώρα των μάγων εν Βηθλεέμ προσδεξάμενος, ο άρτος της ζωής ο εξ ουρανού καταβάς, ο καιρούς και χρόνους εν τη σύ εξουσία θέμενος και την ζωήν ημών ισχύρα σου διακρατών. Επάκουσον ημών δεωμένων σου επί τη εισόδο ημών εις το νέον έτος της Χριστότητός σου και ευλόγησον την βασιλειόπιταν ταύτην, την εις δόξαν συν και του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας προσφερωμένην. Επίβλεψον εξ ουρανού μεγαλόδωρε και κατάπεμψον εφ' ημάς τούστε τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους σου δωρεάς. Την ζωήν ημών εν αγαθής πλήθυνον, ειρήνην, ομόνιαν και ευημερίαν την ίσο ταύτη και την πατρί δημών χάρισον. Από παντός κινδύνου αυτάστε και ημάς διαφύλαξον και τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών κατεύθυνον. Πρεσβείες της Παναχράντου Αγίας Μητρός του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, πάντων των Αγίων, των απεώνων σοι ευαριστησάντων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός. Το Αγίου Ενδόξου Μεγαλόχαρου Ταξιάρχου Μιχαήλ. Τις Αγίες Οδόξου Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης, Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Λέησε Ιησούς ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελέη των Θεών. Αμήν. Ευλογημένοι. Ορίστε εσείς το μισό, εσείς το άλλο μισό. Η ευχών των Αγίων Πατέρων και ηγουμένων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών.